Γεια σας αγαπημένα πλάσματα, καλώς ήλθατε στο κανάλι μου, στο Μαντίο της Γλάφκης. Επέστρεψαν ξανά οι εβδομαδιαίες προβλέψεις, οπότε θέμα του σημερινού βίντεο είναι οι επόμενες 7 ημέρες από τη στιγμή που θα παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Έχουμε 3 ομάδες ως συνήθως, με τη Θεά Εκάτη για το group νούμερο 1, με τη Δήμητρα για το group νούμερο 2 και την Περσεφόνη για το group 3. Δεν επέλεξα τυχαία αυτές τις θεότητες, είχα κατά νου το μύθο της Περσεφόνης που την απήγαγε ο Άδης και η Εκάτη μπόρεσε τελικά να βοηθήσει τη Δήμητρα να ανακαλύψει πού βρίσκεται η κόρη της, ότι βρίσκεται πλέον στον κάτω κόσμο, γιατί ήταν και η μόνη που άκουσε την κραυγή της Περσεφόνης και αντιλήφθηκε τι συνέβη. Λοιπόν, οπότε σήμερα τιμάμε αυτές τις 3 θεότητες. Εσείς μπορείτε να επιλέξετε διαισθητικά ποια είναι η δική σας ομάδα. Και ξεκινάμε. Γεια σας ομάδα 1. Για να δούμε λοιπόν τι θα συμβεί τις επόμενες 7 ημέρες και η έμφαση θέλω να είναι στο τι είναι πιο σημαντικό, τι πρέπει να προσέξετε, τι είναι αυτό τέλος πάντων στο οποίο πρέπει να δώσουμε περισσότερη έμφαση. Έτσι κι αλλιώς μέσα σε 7 ημέρες συνήθως δεν αλλάζουν πολλά πράγματα. Αν και σίγουρα υπάρχουν και πιο επεισοδιακές στιγμές στη ζωή μας. Μιλάμε για ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Για να δούμε λοιπόν για την ομάδα 1. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς μπορεί να έχουν την ευκαιρία για ένα νέο ξεκίνημα, το οποίο κατά κάποιο τρόπο σχετίζεται, μπορεί να είναι κυριολεκτικά κάποιος άνδρας, γιατί έχει βγει 2 φορές ο εύπορος άνδρας και ο ώριμος άνδρας. Μπορεί να είναι λοιπόν κάποιος άνδρας ο οποίος σας δίνει μια νέα ευκαιρία, θα μπορούσε ας πούμε να είναι στα εργασιακά σας, θα μπορούσε να πρόκειται για μια συνεργασία, θα μπορούσε να πρόκειται για οποιοδήποτε άτομο με το οποίο συναναστρέφεστε και μπορεί να ξεκινάτε κάτι μαζί, μπορεί να μην είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά φαίνεται ότι είναι κάποιο νέο ξεκίνημα. Θα δούμε και παραπάνω πληροφορίες, έτσι να καταλάβουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Μπορεί κιόλας να είναι η αρχή μιας γνωριμίας, η αρχή μιας σχέσης με ένα άτομο έτσι που είτε όντως είναι εύπορο ή γενικά τέλος πάντων σχετίζεται με τα οικονομικά εργασιακά σας, αλλά θα μπορούσε να αφορά και στην προσωπική σας ζωή. Σε κάθε περίπτωση πρόκειται για ένα όριμο άτομο, τουλάχιστον από άποψη προσωπικότητας, από άποψη συμπεριφοράς. Θα μπορούσε να είναι και ηλικιακά κάποιο άτομο μεγαλύτερο από εσάς. Για να δούμε. Για την ομάδα 1. Έχουμε τον Ιεροφάντη. Που πάλι σχετίζεται με κάποιο άτομο που έχει κάποιο κύρος, κάποια ισχυρή θέση ή κάποια επιρροή στη ζωή σας, ανεξαρτήτως αξιώματος ή εργασίας. Κάποιος τον οποίο γνωρίζετε εδώ
το γνωρίζετε ήδη, άρα δεν πρόκειται για καινούριο άτομο. Και μπορεί με αυτό το άτομο να υπήρχε έτσι κάποια ένταση, κάποιος θυμός, κάποια διαφωνία. Μπορεί λοιπόν και όλες κάποιοι να τα ξαναβρίσκετε με ένα άτομο. Θα μπορούσε ακόμα και να είναι ο πατέρας σας, ο αδερφός σας, κάποιος φίλος, γενικά κάποιο άτομο με το οποίο υπήρξε κάποια ένταση, κάποια απομάκρυνση, κάποια διαφωνία. Μπορεί να είσαστε διατεθειμένοι να κάνετε μια νέα αρχή ή να δώσετε μια ακόμη ευκαιρία στη σχέση σας. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο για την ομάδα 1, οι επόμενες 7 ημέρες. Λοιπόν, παραπλήσιο μήνυμα, κάποιος θα σας προσεγγίσει. Μπορεί να είναι το ίδιο άτομο που είδαμε και πριν, θα σας προσεγγίσει είτε στην αισθηματική σας ζωή, για ένα νέο ξεκίνημα ή για να τα ξαναβρείτε. Και είπαμε μπορεί να μην είναι μόνο στα προσωπικά, θα μπορούσε να είναι ένας εργοδότης, θα μπορούσε να είναι ένα άτομο της οικογένειάς σας ή κάποιος φίλος που θέλει να συναντηθείτε, να τα πείτε από κοντά και να αρχίσετε σιγά σιγά να ξαναχτίζετε την εμπιστοσύνη μεταξύ σας και να τέλος πάντων να εξομαλυνθεί η κατάσταση. Και έχουμε και στον πάτο της τράπουλας στο γάμο. Αυτό δεν είναι ανάγκη να μιλάει κυριολεκτικά για κάποιο γάμο, όμως δείχνει ότι αυτό το άτομο έχει σοβαρές προθέσεις. Αν είναι τέλος πάντων κάποιο νέο φλερτ, κάποιος νέος σύντροφος, σας βλέπει σοβαρά. Αν είναι κάποιο άτομο που θέλει να σας γνωρίσει καλύτερα ή θέλει να τα ξαναβρείτε, σκέφτεται το μέλλον, σκέφτεται μακροπρόθεσμα. Σκέφτεται ας πούμε ότι θα ήθελε να σας προσλάβει ας πούμε σαν σταθερό υπάλληλο αν πρόκειται για εργοδότη ή θα ήθελε να συνεχίσετε έτσι, να έχετε μια μακροχρόνια φιλία αν είναι φίλος. Κάπως έτσι. Λοιπόν, και για να πάρουμε μια συμβουλή για σας για αυτή την κατάσταση, για την ομάδα 1. Αργά και σταθερά προχωράτε με τον υπότι πεντάκτηνο και έρχεται εδώ πέρα με το αστέρι, έρχεται θεραπεία, έρχεται και όλας η εκπλήρωση μιας ευχής σας. Το healing τώρα δεν είναι ακριβώς ή δεν είναι μόνο θεραπεία. Θέλω να πω ότι επειδή είδαμε πιο πολύ τη σχέση με ένα συγκεκριμένο άτομο, θεωρώ ότι είναι θεραπεία της μεταξύ σας σχέσης. Επούλωση τραυμάτων, τραυματικών καταστάσεων. Για κάποιους από εσάς μπορεί να είναι μια νέα, όπως είπαμε, ευκαιρία συνεργασίας στα επαγγελματικά τους. Ή τουλάχιστον η αρχή, δηλαδή μέσα από αυτή τη γνωριμία ότι θα μπορεί να προκύψει κάτι καινούριο. Για άλλους πρόκειται, όπως είπαμε, για αποκατάσταση μιας ήδη υπάρχουσας σχέσης που υπήρξε έτσι ένταση ή απομάκρυνση. Άλλοι από εσάς με αυτό το νέο ξεκίνημα αρχίζουν σιγά σιγά να πιστεύουν ξανά στον εαυτό τους, να πιστεύουν ξανά ότι μπορούν να λάβουν και αυτοί το μερίδιό τους στη χαρά, να το πω και έτσι. Ωραία.
Για να δούμε τι άλλο για την ομάδα 1. Οι επόμενες 7 ημέρες. Και μου κάνει εντύπωση γιατί εδώ πέρα έχουμε αυτές τις γυναίκες που είναι έτσι μαζί, αγαπημένες, στο σινεμά. Έρχεστε κοντά ή θα έχετε την ευκαιρία να έρθετε κοντά με ένα συγκεκριμένο άτομο αυτή την εβδομάδα. Είτε λοιπόν πρόκειται για τα αισθηματικά σας, είτε για τα επαγγελματικά σας, είτε για κάποιο άλλο είδους προσωπική σχέση, υπάρχει αρμονία, υπάρχει σύμπνοια, υπάρχει διάθεση να αφήσουμε πίσω τις εντάσεις ή όποια νέα γνωριμία ξεκινάει τώρα είναι πολλά υποσχόμενη. Και έχουμε και τον 5ο οίκο που μιλάει για ευχαρίστηση, ικανοποίηση, διασκέδαση. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς αυτό που γνωρίζετε κάποιο νέο άτομο, είτε αυτήν την εβδομάδα, είτε ήδη είσαστε στη διαδικασία που βγαίνετε, που μιλάτε, φαίνεται ότι θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ ωραία γνωριμία που μπορεί να οδηγήσει και σε σχέση, με πολύ έτσι περιπέτεια, διασκέδαση, κατανόηση. Αν πρόκειται για τα εργασιακά σας, μπορεί να είναι ένα εργασιακό περιβάλλον στο οποίο μπορείτε να εκφραστείτε ελεύθερα, να είσαστε πιο ανοιχτοί, πιο δημιουργικοί, που θα νιώθετε έτσι ελεύθεροι να εκφράσετε τον εαυτό σας. Αν είναι μια φιλία, μπορεί να περάσετε υπέροχα με αυτό το άτομο. Στο μέλλον σας να υπάρχουν πολλά ταξίδια, περιπέτειες, έτσι, αναμνήσεις ζωής. Πολύ ωραία, και θα πάρω μια τελευταία καρτούλα για σας για να ολοκληρώσουμε αυτό το άνοιγμα για την ομάδα 1. Έχουμε και έχει πολύ ενδιαφέρον τα όρια εδώ πέρα. Και βλέπουμε όλα αυτά τα χέρια που θέλουν κάτι να λάβουν και αυτή η γυναίκα αναγκαστικά τους λέει, βάζει έτσι τα όρια της. Αυτό είναι κάτι που ενδεχομένως να πρέπει να προσέξετε αυτήν την εβδομάδα. Υπάρχουν άτομα που θέλουν, ζητάνε και θέλουν χωρίς καμία διάθεση να ανταποδώσουν, χωρίς καμία διάθεση, μπορεί να θεωρούν και δεδομένο κιόλας, σαν να τους το χρωστάτε, έτσι. Σε κάθε περίπτωση βάλτε όρια. Αυτό είναι η πρόκληση, θα έλεγα, αυτής της εβδομάδας. Οπότε ομάδα 1, αυτό είναι το δικό σας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξη στο κανάλι μου και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας! Γεια σας ομάδα 2, για να δούμε λοιπόν τι θα συμβεί τις επόμενες 7 ημέρες από τη στιγμή που παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Η έμφαση θέλω να είναι στο τι είναι πιο σημαντικό να δούμε, να μάθουμε, τα πιο σημαντικά γεγονότα, πληροφορίες ή προκλήσεις αυτής της εβδομάδας, αυτών των 7 ημερών. Για να δούμε και την ομάδα 2. Λοιπόν, για την ομάδα 2 μπορεί να επιστρέφει ένας έρωτας από τα παλιά, ένας πρώην, μία πρώην, ένα άτομο το οποίο κάποια στιγμή έπαιζε έτσι σημαντικό ρόλο στη ζωή σας και τώρα υπάρχει μεταξύ σας κάποια απόσταση.
αλλά βλέπω ότι θα υπάρξει κάποιο είδους προσέγγιση με πρωτοβουλία αυτού του ατόμου. Για κάποιους άλλους από εσάς μπορεί να είναι μια προσέγγιση από έναν εργοδότη, συνάδελφο, πελάτη του παρελθόντος, ο οποίος η οποία θα θελήσει ξανά να συνεργαστείτε. Θα μπορούσε να είναι και ακόμα και κάποιο έτσι άτομο της οικογένειάς σας, το οποίο θέλει να τα ξαναβρείτε, με το οποίο έχετε έτσι πολλές αναμνήσεις μαζί και τώρα μπορεί να υπήρχε μια απόσταση, αυτό το άτομο θα σας προσεγγίσει ξανά, μπορεί και λόγω των γιορτών να θέλει να κανονίσετε κάτι μαζί, να βρεθείτε. Τι άλλο για την ομάδα 2. Λοιπόν, κάποια άτομα της οικογένειάς σας ή του κύκλου σας, μπορεί να είναι και κάποιοι αγαπημένοι φίλοι, για παράδειγμα, θέλουν να έρθουν πιο κοντά σας. Αλλά θέλουν μια καινούργια αρχή ή θέλουν να ξεκινήσουν κάτι μαζί σας, θέλουν να διοργανώσουν κάτι μαζί σας, θέλουν να σας ξαναδούν, θέλουν να μοιραστούν κάποιες ιδέες, αλλά εσείς φαίνεται σαν να κρατάτε κάποιες αποστάσεις με το 7 μπαστούνι, σαν να είσαστε λίγο στο κόσμο σας και να μην θέλετε να έχετε αλλού στραμμένο το βλέμμα ή την προσοχή σας. Αλλά αυτά τα άτομα θέλουν να δημιουργήσουν νέες αναμνήσεις μαζί σας, βασικά τους λείπετε, να το πω πιο απλά. Τους λείπετε και θέλουν περισσότερο χρόνο, ποιοτικό χρόνο μαζί σας και θέλουν, όπως φαίνεται, είτε να μοιραστούν κάτι, είτε να κανονίσετε κάτι μαζί. Αλλά εσείς μπορεί να έχετε αλλού στραμμένη την προσοχή σας. Τι άλλο για την ομάδα 2. Οι επόμενες 7 ημέρες. Λοιπόν, μπορεί να περνάτε μια φάση της ζωής σας που είσαστε έτσι πιο πολύ κλειστοί από ό,τι συνήθως ή δεν έχετε διάθεση να ανοιχτείτε πολύ συναισθηματικά. Παρ' όλα αυτά, ειδικά για σας που νιώθετε ότι αυτό το μήνυμα σας αφορά, βλέπω ότι έρχεται κάποιο είδους έκπληξη ή ξαφνική εξέλιξη. Που ενδεχομένως έτσι να αλλάξει τον τρόπο σκέψης σας, τον τρόπο, τη δυναμική μιας κατάστασης. Για να δούμε. Τι είναι αυτό που έρχεται. Έρχεται κάτι που θα σας κάνει να νιώσετε μεγάλη ικανοποίηση, επιτυχία, δικαίωση, υποστήριξη. Επίσης μπορεί να είναι και ένα μήνυμα για όσους ακολουθούν ένα όνειρό τους ή έναν στόχο τους, κάτι που είναι πολύ κοντά στην καρδιά τους και δεν το έχουν βάλει κάτω μέχρι τώρα. Ό,τι αντιεξότητες και να έχετε αντιμετωπίσει, θα έχετε μια πολύ ευχάριστη εξέλιξη σύντομα, που θα είναι έτσι κάπως σαν δικαίωση όλης αυτής της προσπάθειας.
και της επιμονής σας. Με το 6 μπαστούνι και την αυτοκράτηρα θα έχετε την ευκαιρία να βρεθείτε στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος, των εξελίξεων με έναν θετικό τρόπο. Κάποιοι μπορεί να έχουν την ευκαιρία κιόλας για ένα ταξίδι αστραπή στο εξωτερικό ή σε μια άλλη περιοχή και αυτό θα είναι κάτι θετικό, κάτι που θέλετε. Ή τέλος πάντων κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει να σπάσετε τη ρουτίνα σας. Και κάτι τελευταίο για την ομάδα 2. Ένα απόμακρο άτομο, κάποιος ή κάποια, ο οποίος ή οποία είχε κρατήσει έτσι κάποιες αποστάσεις από εσάς, φαίνεται ότι έχει κρυφά αισθήματα, ότι δεν σας έχει ξεχάσει και ενδεχομένως να μάθετε σύντομα νέα από αυτό το άτομο ή τέλος πάντων να γίνει έστω και μια απλή προσέγγιση από την πλευρά του, από την πλευρά της, κατά βάση online. Είτε να μάθετε μέσω τρίτων ότι αυτό το άτομο έχει πει κάτι θετικό για σας ή σας βλέπει με ένα θετικό τρόπο, δηλαδή μέσω τρίτων να μάθετε ή να καταλάβετε από κάτι που έχει αναβάσει, από κάτι που έχει υπονοήσει, ότι σας βλέπει πολύ θετικά. Ομάδα 2, αυτό είναι το δικό σας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξη στο κανάλι μου και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας! Γεια σας ομάδα 3 που επιλέξατε την Περσεφόνη. Για να δούμε λοιπόν τι πρόκειται να συμβεί τις επόμενες 7 ημέρες από τη στιγμή που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Για την ομάδα 3. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι εδώ πέρα η Περσεφόνη που κρατάει αυτές τις νεκροκεφαλές αναφέρεται στην περίοδο εκείνη του έτους που είναι κάτω από τη γη, που είναι στο βασίλειο του Άδη. Γιατί έχουμε και άλλη, μέσα σε αυτή την τράπουλα είναι και μια δεύτερη απεικόνηση της Περσεφόνης που έχει ανέβει στη γη κτλ. Και είναι με τα λουλούδια που όλα ανθίζουν και υπάρχει αυτή η αναγέννηση της ζωής και της φύσης. Λοιπόν, εδώ όμως είναι στο βασίλειο του Άδη και η πρώτη κάρτα που βγήκε για σας είναι ο Πλούτονας, που μιλάει για αναγέννηση ακριβώς, για αλλαγή και απομάκρυνση κάθε στοιχείου, κάθε κατάστασης που δεν μας εξυπηρετεί πια. Με έναν τρόπο έτσι κάπως απόλυτο. Και θα περάσω μετά στο τρίτο οίκο, έχουμε και τον Κρόνο. Που θεωρείται και ο Κρόνος έτσι ένας αυστηρός κριτής. Και μέσα από τις δοκιμασίες, μέσα από τα εμπόδια, τεστάροντας τις αντοχές μας
και την επιμονή μας μας ανταμείβει για την προσπάθεια που κάναμε, ανταμείβει τη συνέπεια, τη σκληρή δουλειά. Τίποτα δεν γίνεται γρήγορα με τον χρόνο, αλλά οι αλλαγές που συμβαίνουν υπό την επιρροή του έχουν διάρκεια. Πολύ ενδιαφέρον. Και έχουμε μετά και τον τρίτο οίκο που μιλάει για γνώση, αντίληψη και επικοινωνία. Και θα έλεγα και συνεργασία εδώ πέρα. Επίσης μπορεί να συνδέεται και με το διαδίκτυο, με τα σύντομα ταξίδια, τα κοντινό μας περιβάλλον, δηλαδή τη γειτονιά μας, τις σχέσεις μας με τους γείτονες, τις σχέσεις μας με τα αδέλφια μας επίσης. Και εδώ πέρα θέλω να πω καημένος σε τρίτος οίκος είναι ανάμεσα σε αυτούς τους, στην επιρροή αυτών των δύο πλανητών, έτσι, που κανένας από τους δύο δεν δίνει εύκολες επιρροές. Λοιπόν, ο τρόπος που επικοινωνείτε, ο τρόπος που σχετίζεστε θα υποστεί μια πολύ δραματική αλλαγή με κάποιο τρόπο. Και όποια αλλαγή συμβεί τώρα θα έχει μεγάλη διάρκεια. Επίσης, σύμφωνα με όσα σας είπα, μπορεί να αφορά και στις σχέσεις με αδέρφια, κυρίως μου έρχεται στο μυαλό. Ή ακόμα και, θέλω να πω και αδελφικούς φίλους, παρότι η φιλία είναι σχετίζεται με άλλο οίκο, αλλά θέλω να πω αυτό, ότι ο τρόπος που σχετίζεστε, επικοινωνείτε, βάζετε όρια, εκδηλώνετε τα συναισθήματά σας και τις σκέψεις σας, είναι σαν να περνάτε μια αλλαγή. Που συνήθως οι αλλαγές δεν γίνονται και έτσι πάρα πολύ ανώδυνα. Μπορεί να έχει προηγηθεί μια κρίση, ας πούμε. Μια ρήξη. Εδώ πέρα, στον Πλούτονα, έτσι, έχουμε αυτή τη γυναίκα που είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας. Μπορεί κιόλας να ξέρετε τι νιώθω για κάποιους από εσάς, ότι θέλετε να πραγματοποιήσετε μια αλλαγή και σκέφτεστε τώρα ή ποτέ, δηλαδή ή θα το κάνω τώρα, είτε θα γεράσω και θα μείνει για πάντα έτσι μια επιθυμία. Κάτι που σκέφτομαι, ας πούμε, το βράδυ κοιτώντας τον ουρανό, ξέρω εγώ, ή κάνοντας τον απολογισμό μου ή κοιτάζοντας τα άστερα. Κάτι τέτοιο. Θα μείνει η απραγματοποιητή επιθυμία μου. Και μπορεί λοιπόν κάποιοι από εσάς να μπαίνουν στη διαδικασία να συλλέξουν πληροφορίες, να επικοινωνήσουν με άλλα άτομα, ακόμα και να παρακολουθήσουν κάποιο πρόγραμμα εκπαίδευσης, να δικτυωθούν, κυρίως σε τοπικό επίπεδο, ώστε να μπορέσουν να πραγματοποιήσουν αυτήν την αλλαγή που θέλουν. Και βλέπω ότι πλέον είσαστε έτοιμοι να βάλετε την προσπάθεια, τη σκληρή δουλειά, ώστε να θέσετε τις βάσεις για αυτό το νέο ξεκίνημα στη ζωή σας. Όλα αυτά βέβαια δεν συντελούνται μέσα σε 7 μέρες, έτσι. Απλά αυτό βλέπω ότι είναι μια πολύ ισχυρή επιρροή, την οποία αν είναι η ομάδα σας νιώθετε κι εσείς πως έχετε την ανάγκη μιας
βαθιάς μεταμόρφωσης, τουλάχιστον σε ένα τομέα της ζωής σας. Λοιπόν, για να δούμε περισσότερα για την ομάδα 3. Λοιπόν, όντως φαίνεται ότι ξεκινάτε με τον άσο πεντάκτηνο κάτι καινούριο, μια καινούρια αρχή, ένα καινούριο εγχείρημα, πορεύεστε σε μια νέα κατεύθυνση, ως ακόλουθος βέβαια τώρα, έτσι, ως junior ας πούμε, δεν έχει σημασία η ηλικία σας, έχει σημασία ότι είναι κάτι καινούριο για σας. Αλλά υπάρχει η δυνατότητα μέσα από τη προσπάθεια, τη δικτύωση, την επιμονή και τη σκληρή δουλειά να γίνετε αυθεντία σε αυτό, να γίνετε πολύ επιτυχημένοι σε αυτό από κάθε άποψη. Δηλαδή και οικονομικά, τώρα οικονομικά, αν ξεκινάτε κάτι επαγγελματικά κιόλας, χτίζετε τα θεμέλια, είσαστε στην αρχή. Αλλά υπάρχουν πολύ καλές προοπτικές. Και για να ξεκινήσει όλο αυτό να δουλεύει, να παίρνει μπρος, πρέπει πρώτα όμως να αφήσετε κάτι πίσω σας. Κάποιες αντιλήψεις, περιοριστικές πεποιθήσεις που έχετε, κάποιες καταστάσεις, ένα περιβάλλον, κάτι αφήνετε πίσω σας. Κάτι πρέπει να αφήσετε πίσω σας βασικά. Και έχουμε και τον Βασιλιά Κούπα. Μπορεί κάποιοι από εσάς να χρειαστείτε την βοήθεια ενός ειδικού, τις συμβουλές κάποιου ειδικού, την καθοδήγηση κάποιου ατόμου, είτε πρόκειται για συμβουλή ενός προσώπου που εμπιστεύεστε, είτε για κάποιον επαγγελματία που θα χρειαστεί να πληρώσετε γι' αυτό. Ακριβώς, μην προσπαθήσετε με το 10 μπαστούνι να τα κάνετε όλα μόνοι σας, να τα οργανώσετε, να τα σκεφτείτε, να τα επεξεργαστείτε όλα μόνοι σας, γιατί μπορεί να πελαγώσετε. Χρειάζεστε λίγο κάποια καθοδήγηση, υποστήριξη, κάποια συμβουλή, έστω να μιλήσετε για τα σχέδιά σας με κάποιον. Λοιπόν, και για να πάρω κάποιες τελευταίες κάρτες για σας, για την ομάδα 3, οι επόμενες 7 ημέρες. Λοιπόν, έχουμε την άδεια καρέκλα που σας λέει ότι κάποιος αποχωρεί από τη ζωή σας και αμέσως έβγαλε κάποιον άντρα, τις δοσοληψίες, την επικοινωνία με κάποιον άντρα. Μπορεί λοιπόν κάποιο άτομο όντως να αποχωρεί από τη ζωή σας. Να είναι κάποια συνεργασία που λύγει, όπως είπαμε, κάποια φιλία που έκανε το κύκλο της. Κάτι ήρθε η ώρα να τελειώσει, ώστε να δώσει χώρο για το καινούριο. Και ακριβώς αυτό που λέγαμε. Κάτι τελειώνει, κάτι έρχεται. Έχουμε εδώ πέρα τη χειραψία. Τη χειραψία που σας λέει ότι μια συνάντηση με έναν άγνωστο μπορεί να είναι σημαντική. Τώρα το άγνωστος, εγώ το ερμηνεύω εδώ πέρα ως δοσοληψίες, νοημία, συμφωνία κιόλας, γιατί με τη χειραψία συνήθως είτε γνωριζόμαστε είτε συμφωνούμε κιόλας κάτι που δίνουμε τα χέρια με κάποιον.
Δοσοληψία, συμφωνία λοιπόν με κάποιο καινούριο άτομο. Αυτό, κάτι φεύγει, κάτι καινούριο έρχεται στη ζωή σας. Είναι μια περίοδος που ξεκινάνε αλλαγές, που ξεκινάει ένα νέο κεφάλαιο για σας. Και τώρα βρίσκεστε στην αρχή όλης αυτής της διαδικασίας. Γιατί και με τον χρόνο δεν θα είναι κάτι που θα γίνει μέσα σε μια νύχτα. Μπορεί να πάρει και αρκετό καιρό. Ομάδα 3. Αυτό ήταν το δικό σας άνοιγμα. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξη και τα λέμε σύντομα. Γεια σας.